Ρουφάω τροπότης. Πάτε κρεατομερικά. Το ρουφάω διαόλε. Αυτό δεν είναι καλή. Κάτσε μου λίγο πάτω. Ρε παιδιά. Βασίλη. Αχόρταγη, το πατικουλώσαμε, δεν πάει άλλο, κουστάει 100, δεν πάει άλλο, είναι δηλαδή, όπο μαγεία, τι χαρά, Πάμε μία το τι χαρά και το τζάμπο. όπο ρε μαλάκες, όχι καλή σπουδά. Μαλακές παιχνίδια, μάρκα δωρούς και μολύβια, πάμε τζάμπο. Τώρα θέλω τα πω στην τάξη το σχολείο να τα κάτσει, πάμε τζάμπο. Όπο. Δεν πάω